Καλημέρα. Πάμε για ένα ακόμη vlog σήμερα. Είμαστε στην επόμενη μέρα μετά από την ανάβαση που κάναμε πάνω στο βουνό εκείνο. Σήμερα έχουμε ένα καινούριο vlog. Πάμε σε ένα ημιορεινό χωριό, σχεδόν ημιορεινό, το οποίο είναι στα 350 με 400 μέτρα σήμερα, το οποίο είναι προς τα εκεί πάνω. Να, ο δρόμος φαίνεται εκεί πέρα. Από εκεί πάνω θα ανέβουμε και θα πάμε πίσω από εκείνο τον μικρό λόφο που βλέπετε εδώ πέρα χαμηλά. Είναι μια διαδρομή με το ποδήλατο γύρω στα 40 με 45 λεπτά, ίσως και λίγο παραπάνω γιατί έχει πολύ ανηφόρα. Τώρα είναι 12 παρά 25, με λίγη τύχη μέχρι τις 12.30, 1 παρατέταρτο, μέχρι να ετοιμαστώ κι εγώ, θα είμαστε επάνω. Το πολύ 1 παρατέταρτο. Οπότε από εκεί θα έχουμε αναχώρηση περίπου κατά τις 1 και 10. Θα καθίσουμε δηλαδή εκεί κανένα μισάωρο λίγο να δούμε πως είναι τα γύρω βουνά. Και από εκεί και πέρα θα έχουμε περίπου ένα 20 λεπτό το πολύ. Μπορεί και 15 λεπτά μπορεί, για να ξανακατέβουμε πίσω στο χωριό. Είναι 7 χιλιόμετρα. Απλά επειδή έχει ανηφόρα θα μας φανεί λίγο δρόμος πιο μακρύς. Αυτά. Ξεκινάμε. Λοιπόν, ανεβαίνουμε. Είναι πραγματικά πάρα πολύ κουραστικό. Τώρα είμαι με τα πόδια. Το ποδήλατο το κουβαλάω γιατί δεν γίνεται να είμαι σε όλη τη διαδρομή πάνω στο ποδήλατο. Έχει πάρα πολύ κούραση αυτή τη στιγμή. Μόνο ανηφόρα, δεν έχει τίποτα άλλο. Μόνο ανηφόρα. Δεν υπάρχει όπως χθες που πήγαμε εκεί πέρα που λίγο ήταν κάτι φόρα και ξεκουραζόμουν. Τώρα είναι μόνο ανηφόρα από εδώ και πέρα μέχρι εκεί πάνω. Πραγματικά πολύ κουραστικό. Έχουμε διαδρομή γύρω στα 40 λεπτά ακόμα. 12 παρατέταρτο ξεκίνησε από το χωριό. Πιστεύω να είμαι εκεί 12.30, 1 παρά 25 το πολύ. Πιστεύω να είμαι εκεί. Είμαστε 3 χιλιόμετρα από το χωριό που πάμε. Φτάσαμε σε αυτό το βουναλάκι που σας έλεγα. Από εκεί πέρα, από εδώ πίσω είναι το χωριό. Η κούραση δεν περιγράφεται. Απίστευτο πραγματικά. Θερμοκρασία 29 βαθμούς, 28 με 29 βαθμούς αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Και συνεχίζουμε. Γεια σας. Έχουμε άλλο 1 χιλιόμετρο περίπου. Επιτέλους με λίγη κατηφόρα. Λίγο να ξεκουραστούμε τώρα. Έχω σταματήσει εδώ σε ένα υπόστεγο. Λίγο να ξεκουραστώ και έχει κατηφόρα από εδώ και πέρα για 1 χιλιόμετρο και μετά μπαίνουμε στο χωριό. Επιτέλους. Πραγματικά τρομερή κούραση. Πιο κουραστικό από το προηγούμενο ήτανε. Δεν το περίμενα τόσο πολύ. Εντάξει παιδιά, αν δεν ήμουν σε καλή φυσική κατάσταση δεν θα μπορούσα να το κάνω. Θα τα είχα παρατήσει στη μέση του δρόμου, θα γυρνούσα πίσω. Δεν ξέρω κι εγώ που βρήκα τέτοια δύναμη να ανέβω το βουνό. Θέλει πολλά ζόρια. Από εκεί ανεβήκαμε, από εκεί κάτω ανεβήκαμε εδώ πάνω από την πεδιάδα. Εντάξει, πραγματικά πρέπει να είσαι με πολύ καλή φυσική αντοχή. Και συνεχίζουμε.
Λοιπόν, φτάσαμε. Να το καταφέραμε μετά από τέτοια κούραση. Φτάσαμε στο χωριό. Τέλους. Καταφέραμε. Φτάσαμε στην κεντρική πλατεία του χωριού. Μια πηγούλα έχει εδώ πέρα. Επιτέλους η ώρα είναι 1:20. Κάναμε τελικά πάνω από 1 ώρα. Βέβαια έκανα και μια στάση μισή ώρα, αλλά πάνω κάτω αν βγάλουμε αυτή την ώρα έκανα γύρω στην 1 ώρα και κάτι, 1 ώρα και 1/4 περίπου. Έκανα πολύ παραπάνω από όσο περίμενα. Έχουμε εδώ πέρα ένα μνημείο της φύσης, το δέντρο εδώ δηλαδή, έτσι, που εδώ γράφει ότι είναι 14, περίμετρος 14 και ηλικία πάνω από 1000 ετών. Και εδώ έχουμε ένα μικρό ρεματάκι που έχει νερό παρόλο τη ζέστη. Είχαν έναν ποταμό πιο κάτω, ξέχωρα από τον μεγάλο ποταμό που περνάει από το χωριό μου. Ίσως αυτό ενώνεται με εκείνο. Αυτό δεν θα μπορέσουμε να το μάθουμε προς το παρόν, αλλά πιθανόν καταλήγει σε εκείνο τον ποταμό που είδα πιο κάτω, που δεν έχει να κάνει με το μεγάλο το ποτάμι. Ίσως και εκείνο πέφτει στο μεγάλο το ποτάμι, αλλά αυτό πρέπει να έρχεται από τα βουνά, το οποίο έχει να κάνει με το λιώσιμο του χιονιού το χειμώνα, κατά πάσα πιθανότητα. Και από αυτό το σημείο κατεβαίνει και το ποταμάκι που είδαμε. Είμαι λίγο πιο πάνω από το χωριό, στα τελευταία σπίτια. Από εδώ πάνω είναι τα βουνά που βλέπαμε από κάτω. Και σιγά σιγά πάμε για την αποχώρηση, για να κατέβουμε σιγά σιγά. Μπορώ να πω ήταν πάρα πολύ ωραία. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι από τα καλύτερα χωριά που έχω έρθει. Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος. Κάποια στιγμή φυσικά και θα το ξαναεπισκεφτούμε με οποιονδήποτε τρόπο. Αυτά. Ξεκινάμε να πάμε λίγο στην πλατεία του χωριού και από εκεί να αποχαιρετήσουμε σιγά σιγά το χωριό. Λοιπόν, αποχαιρετάμε το χωριό σιγά σιγά. Βγήκαμε σχεδόν. Να και τα τελευταία σπίτια. Λοιπόν, θα το κάνει περίεργους θορύβους. Ας ελπίσουμε να μην με αφήσει πάνω στο φούρνο, γιατί αλλιώς θα έχουμε ρεπλέξει. Θα κλείσουμε πάνω για άλλες 2 ώρες. Κλείνω το βίντεο, συνεχίζουμε πιο κάτω. Και έτσι φεύγουμε εντελώς από την περιοχή του χωριού. Λοιπόν, έκανα μια τελευταία στάση εδώ πέρα στο ίδιο σημείο, στο υπόστεγο, σε ένα εκκλησάκι δηλαδή που έχει εδώ πέρα, και ξεκουράζομαι λίγο και ξεκινάμε το κατέβασμα, έτσι λίγο χαλαρή. Τώρα είμαστε στους 32 βαθμούς αυτή τη στιγμή εδώ πέρα, 30-31 βασικά. Το χωριό ήταν στα 360 μέτρα, το έγραφε κιόλας. Εδώ πέρα είναι το ψηλότερο σημείο έτσι καθώς έρχεσαι, το οποίο είναι στα 400 περίπου μέτρα, 390.
κυρίως κάνω αυτό το βίντεο να σας πω κάτι ακόμα που δεν το είπα πριν. Ήθελα πρώτα να φτάσω, να δείξω λίγο την περιοχή. Ευχαριστώ σε έναν άνθρωπο ο οποίος σταμάτησε και προσφέρθηκε να με βοηθήσει, να με πάρει, να με ανεβάσει επάνω. Φυσικά δεν δέχτηκα, γιατί το όλο θέμα στο βίντεο είναι να ανέβουμε με τα πόδια. Ουσιαστικά όλο τον δρόμο τον πήγα με τα πόδια και με το ποδήλατο στα χέρια, γιατί δεν μπορούσα να το πάνω στο ποδήλατο με τέτοια ανηφόρα. Οπότε ευχαριστώ σε αυτόν τον άνθρωπο που προσφέρθηκε να βοηθήσει. Ήταν ο μόνος που σταμάτησε. Και ναι, αυτό. Τώρα εντάξει, τα πράγματα είναι πιο εύκολα. Είναι 15 λεπτά διαδρομή τώρα, κατηφόρα έχουμε σε όλη τη διαδρομή μέχρι το χωριό. Οπότε είμαστε εντάξει τώρα, χαλαρά. Αυτά. Τα λέμε όταν φτάσω κάτω στο χωριό, για να τελειώσει και εκεί το σημερινό vlog, το οποίο ήταν πάρα πολύ ωραίο. Είδαμε πολλά έτσι μέρη, βουνά, όσα μπορούσαμε δηλαδή να δούμε. Αν είχα και ένα πιο δυνατό μεταφορικό μέσο, ας πούμε ένα σκουτεράκι, ένα αμάξι, κάτι, φυσικά και θα πήγαινα τέρμα πάνω, θα ανέβαινα τα βουνά, θα φτάναμε στο πιο ψηλό χωριό που είχε εδώ πάνω, το οποίο είναι εκείνο στα 700 μέτρα, 750, αλλά θέλαμε άλλη μία ώρα από ότι ήμασταν εδώ πέρα, άλλο τόσο δρόμο να κάνουμε για να φτάσουμε εκεί πάνω, και δεν είχαμε και χρόνο και φυσικά δεν είχα και εγώ άλλες αντοχές. Είναι λογικό. Κάποια στιγμή όμως, αν μας δοθεί η ευκαιρία, γεροί να είμαστε, θα πάμε εκεί πάνω, θα ξαναεπιχειρήσω αυτή τη διαδρομή, αλλά φυσικά με κάτι πιο δυνατό, για να πάμε μέχρι πάνω. Αυτά. Φτάσαμε πίσω στο χωριό. Μπορώ να πω ότι πραγματικά ήταν από τις καλύτερες διαδρομές που έχω κάνει, αν και την έχω κάνει αυτή τη διαδρομή και με αυτοκίνητο, αλλά δεν συγκρίνεται το να κάνεις αυτή τη διαδρομή με αυτοκίνητο ή με κάτι που είσαι στον εξωτερικό χώρο. Είναι διαφορετικά εντελώς. Απολαμβάνεις πιο πολύ τη διαδρομή. Είναι λογικό και καταλαβαίνω αυτούς που κάνουν με κάποιες διαδρομές μεγάλες, κυρίως μέσα στα βουνά και αυτά, με ταξιδιωτικές μηχανές. Είναι λογικό και είναι συγκεκριμένα αυτές οι διαδρομές για αυτόν τον λόγο. Δηλαδή ο χάρτης σε δίνει σε αυτές τις περιοχές μία από τις καλύτερες διαδρομές που μπορεί να κάνει ένας με μηχανή. Το ίδιο συνέβη και με το ποδήλατο χθες. Ήταν πολύ πιο ωραία η κατάσταση να κάνεις τη διαδρομή αυτή σε εξωτερικό χώρο. Οπότε μπορώ να πω ότι αυτή τη διαδρομή θα την ξανακάνω οπωσδήποτε. Απλά για να πάμε πάνω στο βουνό τέρμα θα χρειαστούμε κάτι πιο δυνατό φυσικά, και όχι με ποδήλατο. Οπότε αυτή η διαδρομή στο μέλλον θα τη δούμε μέχρι πάνω, θα πάμε μέχρι τα πιο ψηλά χωριά που έχει πιο πάνω και θα τα δούμε. Τώρα με αμάξι θα είναι, με ό,τι και να είναι, αυτή η διαδρομή θα γίνει. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο vlog.